Δυστυχώς, όπως σας είπα, δεν μπορώ να σας δώσω το λόγο, διότι δεν προβλέπεται αυτό. Εάν η Επιτροπή το δέχεται, εγώ δεν έχω αντίρρηση. Εγώ λοιπόν ρωτώ την Επιτροπή. Αποδεκτό. Ωραία. Έχετε το λόγο για 3 λεπτά να κάνετε ερωτήσεις. Θα πω δύο πράγματα για να μάθετε τι γίνεται εκεί πάνω. Σύμφωνα. Θα μου επιτρέψετε. Θα σας δώσω το λόγο για 3 λεπτά. Θα μου επιτρέψετε ότι πολλοί λέτε πράγματα που δεν γνωρίζετε ακριβώς την πραγματικότητα. Με κάνει εντύπωση βέβαια το ότι οι συνάδελφοί μου που είναι και εδώ στο κυβερνών κόμμα δεν μιλήσανε. Η κατάσταση είναι πολύ πιο σοβαρή από ό,τι φαντάζεστε. Το θέμα είναι ότι η είσοδος των παράνομων μεταναστών, κύριοι, μέχρι πριν πάνε οι συνοριοφύλακες, αλλά θα αρχίσει σε λίγο, είναι κατά εκατοντάδες. Δεν θα χωρέσουν σε λίγο ούτε στις σχολές Ξάνθης, ούτε της Κομοτηνής. Μιλάμε για εκατοντάδες που όταν κάποιος ανεβαίνει τον εθνικό δρόμο, τον πρώην εθνικό δρόμο Αλεξανδρούπολη-Ορμένιο, κατεβαίνουν κατά εκατοντάδες. Επομένως, είναι πολύ σοβαρό εθνικό ζήτημα. Το άλλο το θέμα είναι πραγματικά ότι έχει ερημωθεί η περιοχή του Εύρου, όλης της Θράκης. Κύριε Βουλευτά, κύριε Υπουργέ, σας είχα παρακαλέσει. Οι κάτοικοι εκεί θέλουν σχολές αστιφυλάκων που έχετε εδώ στην περιοχή Αθηνών ή οπουδήποτε, μεταφέρετε στον Εύρο, στο Τρίγωνο. Σχολές στρατιωτικών, σχολές πυροσβεστικής. Φτάνει, έχουμε πολλούς εμείς. Σε ό,τι αφορά τους παράνομους μετανάστες, φέρτε μας τέτοιες σχολές. Ο κόσμος θέλει εκεί, αλλά θέλουμε σχολές. Έχουμε αρκετούς. Έχουμε το φυλάκιο, κύριοι. Γνωρίζετε που βρίσκεται. Κανένας δεν ξέρει. Εκεί είναι εκατοντάδες. Έρχονται να δημιουργηθούν και άλλα. Ας κατανεμηθούν, όπως πολύ σωστά είπε κάποιος, σε όλη την Ελλάδα. Εμείς θέλουμε διαφορετικού είδους σχολές. Λοιπόν, και επαναλαμβάνω ακόμη μια φορά. Είναι στην κυριολεξία πολύ σοβαρό το ζήτημα. Δεν είναι με τα catering. Και βέβαια τα catering είναι ένα σοβαρό ζήτημα. Το θέμα είναι, θα ξαναλειτουργήσουν οι σχολές αστιφυλάκων Ξάνθης και Κομοτηνής? Πότε θα φύγουνε? Έρχεται ο Σεπτέμβριος. Ένα ερώτημα. Ένα άλλο ερώτημα. Υπάρχουν ένα σωρό αστιφύλακες, αστυνόμοι, συνοριοφύλακες, οι οποίοι θέλουν από όλη την Ελλάδα να έρθουν στον Εύρο, δική μας, της Θράκης. Για ποιο λόγο δεν μεταφέρονται εκεί πέρα? Είναι ένα ερώτημα. Ένα άλλο ερώτημα είναι τα θέματα υγιεινής. Οι άνθρωποι εκεί, οι παράνομοι μετανάστες, οι άνθρωποι όχι από κάποιο λόγο, αλλά όταν επιμέρες μένουν χωρίς να πληθούν και να κάνουν, έχουν ασθένειες. Δεν ελέγχονται. Οι αστυνομικοί έρχονται σε επαφή κάθε μέρα μαζί τους. Τι θα γίνει δηλαδή? Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Συγγνώμη. Είναι το τελευταίο πράγμα που ρωτώ την Επιτροπή. Συγγνώμη. Δεν μπορώ να συνεχίσω. Συγγνώμη. Δεν δίνω το λόγο σε κανένα.